Καλό μεσημέρι θα σας πούμε, καλή εβδομάδα θα σας ευχηθούμε και... Όχι, όχι, όχι. Δεν πρέπει να ξεκινάει αυτό. Χρόνια πολλά, Κατερινάκη. Χρόνια πολλά σε όλες τις Κατερίνες, χρόνια πολλά σε όλο τον κόσμο γενικότερα. Και ειδικότερα, διαπραγματευόμαστε αν θα βγει φωτογραφία. Θα βγει φωτογραφία. Αντώνη. Λεβέντη μου. Σε λεπτό. Λεβέντη μου, να αργήσει κι άλλο. Μην μιλάς, θα βγεις. Οκ, έχει φύγει μισή εκπομπή. Αντώνη, κάτι κάνεις λάθος. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον αγαπητό μας οπερατέρ και φωτογράφο συνάμα. Λοιπόν, χρόνια πολλά θα πω σε όλο τον κόσμο που γιορτάζει σήμερα. Έχεις κάποια Κατερίνα που να πρέπει να αναφέρουμε τώρα? Έχουμε αρκετές να τις χαιρόμαστε όλες. Χρόνια σας πολλά. Χρόνια πολλά. Τι έχεις, αντράκι μου? Καλά. Κουρεύτηκες μέρες πριν και το είδα τώρα. Τι όμορφος που δείχνεις. Πάντα. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Σήμερα σε ευχαριστώ για το όμορφο πάντα. Αλήθεια, κουρεύτηκες σήμερα. Ναι, ναι. Είδα κάτι διαφορετικό, αλλά έτσι που πάγωσες, φαντάστηκα ότι είπα ανοησία. Όχι, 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 ανοησία, αστοχία. Ανοησία δεν είναι αυτό. Διότι υπάρχει μέσα νους, υπάρχει σκέψη. Αχ, καλό μεσημέρι στην κουζίνα μας. Ελάτε και σήμερα, σας υποσχόμαστε ότι θα κρατήσουμε περισσότερο την κάρτα με τη συνταγή και με τα υλικά μας. Εδώ είμαστε λοιπόν. Σας στέλνουμε όλους και όλες τη συντροφιά μας. Στέλνουμε φιλιά σε όλες τις μανούλες που μας παρακολουθούν. Ξέρουν αυτές. Και θα φτιάξουμε κεφτεδάκια με σάλτσα. Τι κεφτεδάκια θα είναι? Θα είναι κεφτεδάκια μικρά, στρογγυλά και χαριτωμένα. Γι' αυτό τα λένε κεφτεδάκια. Αλλά τι διαφορετικό θα έχουν? Είναι η σάλτσα τους, είναι η φέτα, είναι τα υλικά, είναι ο βασιλικός? Θα τα ψήσουμε στο φούρνο, δεν θα τα τηγανίσουμε καθόλου. Θα τελειώσουμε μέσα σε φρέσκια ντομάτα. Είναι πεντανόστιμα. Δεν θα είναι στο τηγάνι, γιατί εγώ έχω γράψει το τηγάνι. Σβήστε το. Θα χάσω τη δουλειά μου. Το έγραψε καλά, θα ξεκινήσει το φούρνο και θα τελειώσουν όλα. Και άλλη φωτογραφία. Τι γίνεται, παιδιά, γιορτάζουμε? Εντάξει. Ας κάνω την καρδιά μου, Πέτρα, ακόμα λίγο. Έχει και Πέτρα. Δεν έχει φύγει. Τραβάλες, 10. Αργά, αργά. Άλλη μία. Εντάξει, είμαστε καλοί. Δεν πειράζει, σημασία δεν έχει πώς βγαίνουμε στις φωτογραφίες, σημασία έχει πώς είμαστε από κοντά. Ε? Ναι. Παναγία μου. Το από κοντά. Το διαζώσεις, δεν ξέρετε ότι μετράει. Σήμερα είναι μια συνταγή η οποία μετράει σίγουρα. Γιατί είναι μια. Σε ετοιμάζω εγώ σιγά σιγά, παιδί μου, ξέρεις. Καταλαβαίνω. Σ' αγαπώ τόσο πολύ. Ποιος θα κάνει τη δύσκολη δουλειά. Σε χαίρομαι, σε θέλω να. Θέλω μου φέρεσαι με το γάντι. Σε καλά σας. Πάντως είναι μια συνταγή του κεφτεδάκι. Τώρα δεν υπάρχει άνθρωπος, εκτός κι αν είναι vegan που δεν θέλει να φάει, το θέλει το κεφτεδάκι σου. Το κεφτές αρέσει όλους μπορείς, Ιωάννα. Γρήγορη, χειμωνιάτικη, εύκολη, με ωραία υλικά σίγουρα συνταγή. Πανεύκολη. Πάμε να δούμε τα υλικά μας. Πάμε. Και φυσικά, Ιωάννα, για άλλη μια φορά θα με βοηθήσει. Mm-hmm. Λοιπόν. Να κάτσε να ανάψω κάτι. Όχι, όχι. Να το αφήσω έτσι, κακός. Άναψε το, βρε. Άναψε. Λοιπόν, πάμε. Έχουμε κυμά, χοιρινό και μοσχαρίσι. Okay. Έχουμε βάλει μισό-μισό. Βγαίνει το κεφτεδάκι πιο αφράτο και πιο μαλακό. Θα βάλουμε μέσα δυόσμο, αυγουλάκι και φρυγανιά όσο χρειάζεται για να δέσουμε το μείγμα. Θα κάνω μια ερώτηση σημαντική και δεν θα σε ξαναδιακόψω. Είναι στο τηγάνι ή δεν είναι? Έκανα λάθος που το έγραψα, να το σβήσουμε? Το έγραψες πάρα πολύ καλά. Στο τηγάνι ή στην κατσαρόλα. Μια χαρά. Οπότε βγάλτε το εσείς, γιατί υπάρχει και άλλη πιθανότητα. Σκέτο κεφτεδάκια θέλω να βλέπω. Κεφτεδάκια με κόκκινη σάλτσα, βασιλικό και φέτα. Πώς μου ήρθε έτσι και έγραψα τηγάνι? Μήπως το χαστεί λίγο. Μήπως. Μήπως, Μήπως ήταν το copy-paste, μήπως χτενίσαμε την κάρτα λίγο λάθος. Okay. Πάμε να δούμε. Πάμε. Τι κοιμά μου έχεις? Έχουμε βάλει μισό-μισό, δηλαδή μισό χοιρινό, μισό μοσχαρίσιο. Οι γυναίκες ξέρουν όταν λένε μισό-μισό ή ανάμειχτο, αμέσως ξέρουν τι πρέπει να φτιάξουν. Θα βάλουμε το αυγό μέσα, Ιωάννα. Αλάτι πιπέρι, αλατάκι λίγο. Οπ, λίγο. Πιπεράκι. Πιπεράκι βάλτε μπόλικο. Θα βάλουμε μέσα δυόσμο. Το τελευταίο τι ήταν? Το τάκ, ας πούμε, είναι εκεί που ολοκληρώνει τη δικασία. Και καλά, ναι, και καλά. Και καλά. Και καλά. Άποψη. Λοιπόν, δυόσμο μπόλικο. Πολύ δυόσμο. Να μην βάλουμε άλλο. Βάλε όσο θες. Τι είναι αυτό το που κάνεις? Μπες όσο θέλω. Μα τόσο δυόσμο βάζουν σε τόσο μικρή ποσότητα, για όνομα του Θεού. Ο δυόσμο ταιριάζει. Τώρα, σίγουρα στην Μαρέσκου δεν αρέσει και δεν αρέσει και στη γυναίκα μου. Αν τη φέρω κεφτεδάκια με δυόσμο, θα τα φάω μόνος μου. Μήπως γι' αυτό βάζω πολύ δυόσμο για να τα τρώω μόνος μου. Μήπως να ακούς τη γυναίκα τη ζωή σου όμως? Ναι, έχεις δίκιο. Ζωής τηλεοπτικής και τη ζωή τη κανονική. Τη ζωή όμως είναι. Τα είπες περίφημα. Τέτοια μου λέει η Λένα, τι να κάνω κι εγώ, λυγίζω. Και συνεχίζουμε με φρυγανιά. Ωραία.
λαδάκι δεν βάζουμε μέσα, γιατί ο χοιρινός και ο μοσχαρίσιος κιμάς που έχουμε αγοράσει έχει μέσα λιπάκι και δεν χρειάζεται να έχουμε άλλη λιπαρή ουσία. Πάμε τώρα να πλάσουμε. Έχουμε ένα πολύ καλό ταψάκι το οποίο αντέχει στο ψήσιμο. Πυρήμαχο σκεύος. Και πάμε να κάνουμε τα κεφτεδάκια ωραίες μπαλίτσες, να τα βάλουμε πάνω στο σκεύος και να τα ψήσουμε. Προθαλώνουμε το φούρνο στους 200 βαθμούς και ψήνουμε μέχρι να ροδίσουν ελαφριά εξωτερικά. Παράλληλα, πάω εγώ τώρα να ζεστάνω τη σάλτσα. Έλα να αλλάξουμε θέσεις, πρόσεξε από κάτω. Ωραία. Μην μου χτυπήσεις. Κάντε να φανείς ένα ατύχημα. Όχι, δεν θέλουμε να φανείς ένα ατύχημα. Ωραία. Πρέπει να αφήνουμε το μείγμα να δένει στο ψυγείο. Αυτά καλή νοικοκυρούλα που τα έχει μάθει. Τα ξέρει αυτά τα πράγματα. Όντως, ο κιμάς πρέπει να μείνει στο ψυγείο για πολλούς και διάφορους λόγους. Οι δύο βασικότεροι λόγοι είναι ότι όσο μένει στο ψυγείο, το λίπος μαζί με το αλάτι που υπάρχει μέσα δένει το μπιφτέκι και έτσι να γίνει πιο δεμένο. Και όταν έχουμε πολλά μυρωδικά μέσα, βγαίνει πολύ πιο νόστιμος. Mm-hmm. Συγχαρητήρια. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Μακάρι να μπορούσα να σας πιάσω το χέρι, να σας το σφίξω, αλλά δεν μπορώ. Ωραία, θα πλάσεις εσύ. Μας λένε κάτι καλό. Μας στέλνουν χαιρετήματα, φιλιά. Πολλά, πολλά φιλιά. Τυχερός είσαι που βγάζεις φωτογραφίες. Κτλ, κτλ. Απλά δεν τις ανεβάζεις ποτέ. Έλα, τις ανεβάζω. Μία στο τόσο. Μην ανοίξεις το στόμα μου τώρα. Να μην τα ανοίξεις. Θες να τα πλάσουμε. Α, εγώ. Ναι, ναι, εσύ να. Νόμιζα. Όχι, όχι, εσύ, εσύ. Okay. Τρόπος να βρήκα εδώ. Και φτεδάκια μικρά. Τώρα που είσαι στάσιμη κάπου. Ενώ στάσιμη μόνο στον πάγκο. Στάσιμη δεν θα ποτέ. Παναγία μου. Λοιπόν, η Ιωάννα τώρα πλάσει τους κεφτέδες. Δεν μας νοιάζει να είναι μεγάλη ή μικρή, δεν μας ενδιαφέρει. Μας νοιάζει να είναι το ίδιο όμως. Δηλαδή δεν γίνεται να έχουμε ένα τεράστιο και ένα πιο μικρό. Όχι. Όχι. Δεν θέλουμε. Δεν θέλουμε. Όχι. Δίπλα εγώ τώρα τι έχουμε κάνει. Έχουμε βάλει στην κατσαρόλα ντομάτα αλεσμένη απλά σε ένα μούλτι και έχουμε ξεκινήσει να τη βράζουμε. Mm. Εδώ πέρα θα τελειώσουμε τους κεφτέδες μόλις βγουν από τον φούρνο. Θα βάλω λίγο λάδι. Έχεις μια μελωδικότητα στη φωνή σου και στον τρόπο με τον οποίο δίνει τα βήματα. Γενικά ή σήμερα. Γενικά. Ναι. Εγώ νομίζω ότι έχω πολύ κακή άρθρωση. Κάνω και σαρδάμ καμιά φορά και με ενοχλεί και εμένα που το ακούω, να σου πω την αλήθεια. Όχι, δεν έχω εντοπίσει κάτι τέτοιο. Εγώ, ο κόσμος δεν ξέρω. Είσαι καλός. Όχι, όχι καθόλου. Είσαι που μιλάς πολύ ωραία. Αλλά κυρίως που μαγειρεύεις καλύτερα. Okay. Όλοι έχουν ταλέντο κάπου. Εσύ το έχεις βρει. Ναι, ναι, ναι. Μην τα θες όλα δικά σου. Όχι. Μια χαρά μιλάς. Κοίταξε, εν τυρί με του λόγου προκύπτουν. Ποιο, πιανού. Πώς τον είπες το. Εν τη ρήμη του λόγου. Okay. Τα κύπτουν αυτά τα σαρδάμ. Ναι. Κάποια. Λεκτικά ίσως, και κάποια αναγραμματισμή. Και οι κάμερες, άμα ξέρεις, κοιτάνε τώρα 5-6 κάμερες. Και πόσοι από το σπίτι, ρε παιδί μου, δεν είναι εύκολο να διαχειριστείς. Γιατί το λες τώρα αυτό. Καταρχήν είναι στο σπίτι μας. Έχουμε ησυχία, έχουμε ηρεμία. Απλά είμαστε μέσα στο σπίτι των ανθρώπων. Και οι άνθρωποι να ξέρεις ότι. Σπίτι. Δεν είναι. Όχι, όχι. Δεν κρίνουν με αυτόν τον τρόπο. Σιγά μη σταθούν τώρα στο αν μπέρδεψα τη γλώσσα μου εγώ ή αν είπες εσύ κάτι που δεν ήταν σωστό. Ίσα-ίσα που είναι πιο νομίζω ανθρώπινο και πιο αγαπησιάρικο. Εκτός και αν πεις κάτι το οποίο δεν μπορώ να σώσω και δεν μπορώ πια να σε προστατεύω. Γι' αυτό αν έχεις δει, μιλάω πολύ γενικά και λέω μόνο ότι έχει να κάνει με τη μαγειρική επίτηδες. Είναι μια χαρά. Λοιπόν, ακούστε με λίγο. Θα πάμε σε μια μικρή σύντομη διακοπή. Μου φύγεις. Διακοπή, Μετά τις διαφημίσεις, επανερχόμαστε κοντά σας, φτιάχνουμε το κεφτεδάκι, τρώμε το κεφτεδάκι, πάμε σε όλα αυτά που πρέπει να μοιραστούμε με εσάς και μιλάμε και για νέα ομορφιά σε πολύ λίγο. Μη τυχόν και φύγεις. Ούτε εσείς. Ούτε εσείς. Θα γίνει του κεφτέ. Καλό μεσημέρι. Συνεχίζουμε με τα κεφτεδάκια. Κεφτές και δευτές. Κεφτές και δευτές. Σε καλός. Τελικά αυτές. Φταίμε εκεί πιο. Ξέρετε τώρα εσείς που ζούμε χώρια. Δεν είμαστε όμως χώρια, εδώ ζούμε στο ίδιο σπίτι. Σπίτι μου, σπίτι σου. Όχι, λάθος τραγούδι αυτό. Πάμε, πάμε. Κεφτεδάκια, ολοκληρώνουμε και φτιάχνουμε μια συνταγή η οποία είναι Παναγία μου, πώς να σας το περιγράψω. Πώς μπορώ, με λόγια δεν μπορώ, διότι η γεύση όταν είναι αποτυπώνεται με λέξεις, με σχήματα, με τι να την αποτυπώσεις. Αν δεν το αισθανθείς, δεν μπορείς να το πεις. Εγώ όμως που το έφαγα, ξέρω το κεφτεδάκι. Σταμάτα. Από τον κεφτέδε. Για όνομα του Θεού και της Παναγίας. Ωραία. Και έτσι μιλάς. Πες, κάνε μου ένα νόημα. Λοιπόν. Εγώ θα χαμογελάω, δεν πειράζει. Με τις ατέλειές μου, μ' αγαπάτε. Πείτε μου, μ' αγαπάτε. Στείλτε μου ένα μήνυμα. Πού, μη μιλήσεις. Την προσοχή σας. Στείλτε ένα μήνυμα και πείτε μου. Αν την εισπράξω την αγάπη σας. Αν την αισθανθώ. Καλό μεσημέρι. Σελίδα στο Facebook. Σας περιμένει. Την περιμένω και εγώ την απάντησή σας και
το Instagram μου. Θέλω μηνύματα αγάπης όμως, όχι τα άλλα τα περίεργα. Αυτά που μου στέλνουν κυρίως οι φίλες μου της εκπομπής και φίλες μου κατ' επέκταση και με κάνουν τρομερά ευτυχισμένη και χαρούμενη και αισθάνομαι ευγνώμων. Το email μου ξέρετε. Εκεί μπορείτε να στείλετε ό,τι επιθυμείτε για να μοιραστούμε και τον υπόλοιπο κόσμο. Και φυσικά το κανάλι μας στο YouTube τώρα, σε ό,τι έχει να κάνει με την τηλεφωνική επικοινωνία, μην καλέσουμε στο τηλεφωνικό κέντρο και πάρει φωτιά, διότι δεν πρέπει να καλούμε αν δεν έχουμε κάτι συγκεκριμένο να πούμε. Αν όμως θέλετε, στείλτε το μήνυμά σας. Και το κεφτεδάκι αυτό, που με λόγια εγώ δεν μπορούσα να το περιγράψω. Ένα. Μια ελπίδα για να ζω. Ένα σου σημάδι μόνο. Ένα σου σημάδι μόνο. Σταματάω, έρχομαι στη θέση μου και το κεφτεδάκι αυτό θα το φτιάξουμε. Να το φτιάξουμε. Το βυθίσαμε μέσα στη σάλτσα του. Τα πλάσαμε πρώτα απ' όλα, η συνταγή που, που έχετε δει. Και αν θέλετε να ξαναδείτε, δεν ξέρω αν θα την ξαναδείξουμε. Την έπλασε η Ιωάννα, όλα μαζί τελικά. Τα ψήσαμε στον φούρνο 200 βαθμούς. 10 λεπτά, όχι παραπάνω. Okay. Και παράλληλα, εγώ τι έκανα. Έβραζα αλεσμένες ντομάτες με αλάτι πιπέρι. Βγήκαν τα κεφτεδάκια και αν θέλει να δείξει η καλή μας κάμερα, πώς είναι μέσα στην κατσαρόλα. Ναι, πες μου όμως κάτι. Ναι. Το μέγεθος του κεφτέ ναι. σχετίζεται με το χρόνο. Δηλαδή, όσο πιο μικρό, τόσο λιγότερο. Έτσι δεν πάει. Έτσι πάει ακριβώς, όπως το πες. Αυτό που κάνω. Ναι, άρα δεν είναι 10 λεπτά απαραίτητο. Θέλω να πω ότι αν είναι μεγάλο ο κεφτές, μη γελάτε, το εννοώ. Πάει στο μισά ώρα. Αν... Παιδιά, είναι μεγάλο. Ναι. Δεν θα θέλει περισσότερο. Παμπάτσικο. Γιατί γελά. Εγώ το λέω σοβαρά. Μην τυχόν και πάρει η νοικοκυρά τώρα και φτιάχνει. Το κοιτάζεις, δεν το κοιτάζεις. Το κοιτάζεις. Του δίνεις πολύ μεγάλη σημασία. Ωραία. Το κεφτεδάκι. Είναι... Γελάτε, χαίρομαι που γελάτε, αλλά να ξέρετε ότι το εννοώ. Όσο πιο μικρό, τόσο λιγότερο χρόνο. Λογικό είναι. Όσο πιο μικρό λίγο είναι το καημένο. Πάντως, αυτό το μέγεθος είναι για 10 λεπτά. Μη γελάτε. Ναι. τα λες περίφημα. Βρίσεις. Τα λες πολύ ωραία. Συγγνώμη, υπάρχει κάτι που δεν καταλαβαίνετε. Όχι. Τα λες περίφημα. Τέλος πάντων. Όπως είπε και η Ιωάννα, άμα είναι μικρούλια τα κεφτεδάκια, θέλουν και πολύ λίγο. Λιγότερο χρόνο. Λιγότερο ψήσιμο. Όσο πιο μεγάλο, τόσο πιο πολύ χρόνο. Ναι. Τόσο πιο πολύ χρόνο. Παίρνει πιο πολύ χρόνο στα πάντα γενικά. Λοιπόν, βράζουμε μετά όταν βγουν τα κεφτεδάκια μικρά ή μεγάλα. Μπαίνουν μέσα στη σάλτσα ντομάτας, τα οποία μαγειρεύονται. Ναι. Και 5 λεπτά να δέσει λίγο η σάλτσα και είμαστε έτοιμοι να σερβίρουμε. Έτσι που μου τα λες, λοιπόν, καλά μου τα λες. Τι να κάνω, τι σπάμε, να κάνω. Σπάμε τη φέτα στο τέλος. Θα σπάς. Έλα, γενικά. Σπάω, η φέτα έρχεται όμως, αυτό είναι σημαντικό, διότι αν δεν θέλουμε να την προσθέσουμε, μπορούμε να την αποφύγουμε. Αν θέλουμε, βλέπω ότι πετάς πράσινα πράγματάκια μέσα. Τα οποία δεν μου έχει κατονομάσει. Είναι βασιλικό. Είναι παράνομα. Είναι βασιλικό και ο οποίο θα βοηθήσει πάρα πολύ στο άρωμα τη σάλτσα. Οκ. Προφανώ καταλαβαίνουμε ότι αγαπά αρωματικά φυτά, βότανα, όλα. Τα πάντα όλα μέσα στο τσικάκι. Νομίζω ότι γενικά η μεσογειακή μαγειρική στηρίζεται μόνο στα μυρωδικά. Κυρίω η κριτική νομίζω. Και η κριτική πιο πολύ. Πάμε να σερβίρουμε. Έτσι δεν θέλει άλλο χρόνο. Τέλο. Αυτό. Μόνο μια βράση. Τίποτα, μια βράση. Στη βράση κολλάει η φέτα. Στη βράση κολλάει η φέτα. Ήρεμησε. Πάμε να στήσουμε το πιάτο μας όμως και δεν θέλω να δοκιμάσω. Εγώ δοκίμασα το κεφτεδάκι πριν. Άνευ. Ναι, σάλτσας. Ναι. Και φέτας. Ναι. Ένα σου σημάδι μόνο. Βάζουμε 3 κεφτεδάκια στη μέση. Θα βάλουμε λίγη φέτουλα. Βλέπει η μαμά μου. Αν δεν δοκιμάσω κεφτεδάκι, να ξέρεις ότι έχεις πρόβλημα. Εσύ. Και αυτή τη φορά το εννοώ. Μαμά Μαλέσκου, φιλιά. Πολλά φιλιά. Να χαίρεσαι την κορούλα σου. Δεν γιορτάζει, το λέει για καλό, μαμά. Δεν ακούστηκε ωραίο αυτό. Να τη χαίρεσαι, δεν είναι γιορτή άλλη σήμερα. Δεν ακούστηκε ωραίο, να ξέρεις. Είναι σαν να την κορυδεύεις. Ποτέ έτοιμα, να μου πει. Λοιπόν, κατάλαβα. Ωραία. Λίγο λαδάκι από πάνω, πιπέρι μάλλον. Να χαίρεστε όλους όσους αγαπάτε και να χαίρεστε τα Κατερινάκια σας, εσείς που μας παρακολουθείτε και έχετε στο σπίτι σας. Βάλε λίγο λαδάκι, έλα. Βάλε λάδι στη φωτιά. Λοιπόν. Ομολάδι, τελευταία στιγμή. Ναι. Θα βάλεις και λίγο στο πιάτο μας. Μην καρφώνεσαι. Είδες που το έκανα, βάλε και λίγο στο πιάτο. Μην γελάτε. Εγώ δεν είπα γιατί δεν έβαλε στο πιάτο. Είπα βάλε και λίγο στο πιάτο που... Θέλουμε λάδι. Νομίζω θέλω να φύγεις. Δεν συγχρειάζομαι. Θέλουμε λάδι και στο πιάτο και στην κατσαρόλα. Τα έκανες για άλλη μια φορά περίφημα. Με το δικό μου τρόπο τα έκανα σίγουρα. Τώρα αν λέγεται αυτό περίφημα ή όχι, δεν ξέρω. Δεν είμαι εγώ, σεφ. Δεν είμαι εγώ επαγγελματίας στην κουζίνα. Εγώ είμαι επαγγελματίας, απλά βρίσκομαι στην κουζίνα. Εύκολη συνταγή. Δεν το κατάλαβε. Δεν πειράζει. Το κατάλαβα. Είναι για λίγους και καλούς. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Κι εγώ.
αυτό το πιάτο δεν είναι αυτό που νομίζετε. Είναι το πιάτο μας.